Λοιπόν, αυτό είναι γεμάτο. Τι είναι. Ποιος δοκίμασε. Τι θες να πεις. Δεν ξέρω αν θα φτάσει εδώ πέρα. Θα δούμε. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος Και ο Ανδρέας. και ο Ανδρέας. Και από εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας και αναπόσπαστο μέλος της ομάδος Grill Philosophy. Χαρήκαμε. Εγώ να Ωραία. Λοιπόν, Τι είναι. θα του κεράσω εδώ. Αν περισσέψει, θα σας δώσω να πιείτε λίγο. Φτάνει, εσύ να πάρε. πάρει. Άντε, έμεινε και για εσάς. Α, Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε ένα πικάντικο χοιρινό κοντοσούβλι. Αυτό θα το βάλουμε πρώτα στο κρασάκι για να τραβήξει, να το μεθύσουμε. Θα επανέλθουμε μετά τα τσίπουρα για τη συνέχεια. Πού δεν μας έριξε του τσίπρου και μας αφήσει σειρέστη. Λοιπόν, με σίγουρα απαγορεύεται να κάνουμε μαρινάδα. και θα το ψήσουμε με περιστροφή στις ψισταριές άμπερκιο στις μικρές σούβλες. Θα σας πω και πώς θα το ψήσετε οι υπόλοιποι που δεν διαθέτετε τέτοιες Αυτό ψισταριές. μπορεί να το αφήσετε για 2-3 ώρες μέσα στο κρασάκι, να τραβήξει καλά να πούμε. Έτσι. Έτσι. Εμείς θα Τώρα, το αφήσουμε λιγότερο ώσπου να πιούμε τα τσίπουρα. Αυτό. Κάνα 2 ώρες. 2 ώρες δηλαδή, αντί για 3, 2. Και θα συνεχίσουμε Πάμε. Έτσι. Κάτσε να το κάνω εγώ 2 βόλτες έτσι. με το κρέας μεθυσμένο Ναι. Αυτή τη φορά τους έβαλα και τα φτιάξαν από πριν τα τσίπουρα. και με εμάς ευτυχισμένους. Πάμε. Πάμε. Γιατί μάτια. Ήρθε η ώρα, παιδιά. Έτσι. Άντε επιτέλους. Άντε, ώσπου να μαριναριστεί το κουτουσουλάκι μας. Βάλε μία και έξω. Πίνει πολύ. Ο άλλο του βάλει αυτό να πάρω. Νιάξε τα μιζάνα. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Δεν ξέρω βάλει σίγουρα, ξέρεις. Ωραίο τσιπουράκι. Και βιολογικό. Να. Είδες αρώματα. Βέβαια. Καλή Πάντα τα καλύτερα. επιλογή έκανα. Απόλυτη. Το ψάξα πολύ να ξέρεις. Άντε, Λοιπόν. Άρα, βάλε. Παντζάρια, σκουρδαλιά. Αυτά είναι αυτό που του Είναι... Ναι. Αυτό το βλέπω γράφει καρδίτσα έβαλα. Με κάπα και Να σου μαλλιό. πω. Σήμερα στον νηπιαγωγείο είμαστε και βάλες. πιπεράκι μου. Όλο παρατηρήσεις το κάνει. Δεν μπορούσα να το βρω. Πού το έχεις το πιπέρι και Και το πιπέρι σαν να σου λέει με αυγό τώρα. Πάει. Τι πάει? Αυγό βραστό με πιπεράκι κόλπο από πάνω. Δεν μπορούσα να το βρω που το είχε. Δεν Και ήταν- λαδάκι. Αυτά. Άντε, γεια. Λαδάκι ξέχασε το. Και 2-3 σταγόνες που έχει ρίξει καλά είναι. Άστο. Άσε να πιω ένα τσίπουρο τώρα. Μην με στεναχωρεύεις. Εγώ αυγό τρώγα στην νηπιαγωγείο. Α, Με ζέση. ωραία. Ζέση. Πατατούλα. Παντζάρι, σκορδαλιά, Εγώ βάει. πάντως θυμάμαι δύσκολα τα χρόνια όταν πήγα, στο δημοτικό όταν πήγαινα, Ναι, έξω από την πόρτα για το σχολείο ναι, ήταν ένας κουλουρζής ναι. και θυμάμαι είχε μία δραχμή, Το κουλούρι. το ολόκληρο Ναι. και έφταναν για να πάρω το μισό. Έδωνε μισό και ολόκληρο. Πάει καλά. Α, πάλι καλά. Τι χειρόζησα. Αυτός ήταν πιο τυχερός γιατί Το παίρνω ολόκληρο. Εσύ ήσουν πιο τυχερός από μένα γιατί εγώ δεν είχα να πάρω κουλούρι. Και μου έβαλε, η μάνα μου είχε κότες, μου βάζε αυγό βραστό. Ακόμα καλύτερα. Νίγη καμιά φορά, ούτε το ξανάβαλα στο στόμα μου. Και επειδή σου έχω πει Τα την κουρώσει ιστορία, τα μάτια. μου βάλες αυγουλάκι τώρα. Θα σε φτιάξω εγώ την επόμενη. Άντε γεια μας. Ας πάει και το παλιά μου. Γεια σας. Λοιπόν, μετά από περίπου μία ώρα το στράγγιξα και εγώ όπως βλέπετε το κρέας έχει ασπρίσει. Αυτό θέλουμε. Άρη, γεια μας. Γεια μας. Θα μου αφήσετε ένα πουτυράκι και λίγο μιζέ. Τι σε αφήσουμε, δεν το βλέπω. Λοιπόν, επειδή εδώ τώρα θέλουμε να το κάνουμε πικάντικο προς καυτερό, θα ρίξουμε πρώτα μία πιπεριά σε αυτό το μέγεθος, πράσινη καυτερή, είναι περίπου 30 γραμμάρια, την έχω περάσει στο μούλτι και έγινε ψηλή, χωρίς τα σπόρια. Τώρα αν έχει κανένα σποράκι μέσα δεν πειράζει, αλλά να φύγουν τα πολλά σπόρια. Και- Κάποιος που το θέλει αρκετά καυτό μπορεί να βάλει και τα σπόρια. Ναι, γιατί είναι να βάλει και την άλλη. Να βάλει και δύο. Λοιπόν, βάλαμε την πιπεριά πρώτα για να περάσει η κάψα της κατευθείαν μέσα στο κρέας. Το κρέας είναι από κιλότο, είναι ψαχνό. Δεν έχουμε βάλει καθόλου λίπος εδώ γιατί θα βάλουμε έξτρα λίπος στο σούβλισμα με λαρδί.
Θα δείτε πώς στη συνέχεια. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι να το μαρινάρουμε. Εδώ θα συνδυάσουμε 2 μείγματα καρικευμάτων. Το χοιρινό και το σουβλάκι κοντοσούβλι. Σε ίσες ποσότητες. Είναι 1,5 κιλό το κρέας και θα χρησιμοποιήσουμε 30 γραμμάρια από το μείγμα καρικευμάτων για χοιρινό και 30 γραμμάρια το μείγματος σουβλάκι κοντοσούβλι. Και θα τα ρίξουμε σε 120 γραμμάρια νερό. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει το αλάτι. Και να διαλυθεί και όλο το μείγμα. Ναι. Και να διαλυθεί και το μείγμα βέβαια. Αλλά όταν θα έχει λιώσει το αλάτι θα έχει διαλυθεί και το υπόλοιπο. Όπως βλέπετε, τα μείγματα καρικευμάτων είναι σχεδιασμένα κατά τέτοιον τρόπο για να μπορούν να συνδυάζονται μεταξύ τους. Άλλη γεύση θα είχε το κοντοσούβλι μας αν το χρησιμοποιούσαμε μόνο του και άλλη γεύση αν χρησιμοποιούσαμε αυτό. Και με τα δύο μπορούμε να το δουλέψουμε. Τώρα εδώ τα συνδυάσαμε και θα βγάλουμε κάποια ενδιάμεση γεύση, εντελώς διαφορετική από τη γεύση που θα είχε το καθένα χωριστά. Λοιπόν, είναι έτοιμο, περιχύνουμε. Ομοιόμορφα. Και ανακατεύουμε κάνοντας μασάζ για να απορροφηθούν όλα τα υγρά της μαρινάδας. Θα πάρει λίγο χρόνο, 3-4 λεπτά ίσως και περισσότερο, και μετά θα πάμε να προσθέσουμε ένα υλικό ακόμα και θα το αφήσουμε να μαριναριστεί για τουλάχιστον 1 ώρα. Ιδανικό θα ήταν το 2ωρο, αλλά αν το αφήσετε και από την προηγούμενη μέρα ακόμα καλύτερα. Να πούμε εδώ ότι δεν υπάρχουν συντηρητικά που συντηρείται το κρέας. Έτσι. Το κρέας μαριναρισμένο μπορεί να διατηρηθεί και 3 μέρες, ακόμα και παραπάνω, γιατί είναι αυτή τη δουλειά την κάνουν τα ίδια τα καρικεύματα. Τα ίδια τα μπαχαρικά που περιέχουν μέσα τα μείγματα. Έτσι. Έχουν την ιδιότητα, τη φυσική ιδιότητα να συντηρούν και το κρέας μας. Έχουμε πετύχει γιουμάμι με φυσικό τρόπο, με φυσικά υλικά, συνδυάζοντάς τα με απόλυτη ακρίβεια, και έτσι οι γεύσεις μας είναι μοναδικές, όπως και να συνδυάσετε τα μπαχαρικά. Βέβαια, και με τέτοια ισορροπία που αυτό βοηθάει, οι μυρωδιές αυτές που βγάζουν τα μπαχαρικά μας, που είναι αρίστης ποιότητας, επιλεγμένα σε ό,τι καλύτερο υπάρχει στην παγκόσμια αγορά, αυτή η ισορροπία που υπάρχει είναι αυτή που βοηθάει να χαλαρώνει πάρα πολύ το κρέας. Και έτσι τρώμε πάντα ένα κρέας μαλακό, ζουμερό, χωρίς να υπερκαλύπτουμε τη γεύση του κρέατος. Έτσι ακριβώς. Θα ζητήσω να πίνεις κανένα 2-3 τσιπουράκια για να ανοίγει η γλώσσα και να τα λες ωραία. Εσύ τα λες ωραία και συνέχισε να τα λες και εμείς να συνεχίσουμε να πίνουμε. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Ναι. Όπως βλέπετε, τα υγρά έχουν απορροφηθεί σε λιγότερο από 3 λεπτά. Και πάμε τώρα να προσθέσουμε για 1,5 κιλό που είναι αυτό εδώ το κρέας, 35 ml περίπου ηλιέλαιο ομοσπονδίας. Ένα τελευταίο ανακάτεμα και το αφήνουμε, εμείς θα το αφήσουμε τουλάχιστον 1 ωρίτσα εδώ πέρα, να αποτελειώσουμε τα τσιπουράκια, να πιω και εγώ ένα τσιπουράκι ακόμα και να ανάψουμε φωτιά. Σε λίγο η συνέχεια. Ναι. Ευτυχώς εδώ έχω τον αδερφό, ας πούμε. Για να εσύ τον λυπάμαι, δεν τον κάνει και αυτό. Πρέπει να τον ξεκουράσω να πιει και αυτός κάτι. Το θέμα είναι έτσι όπως το πάτε. Σηκώνει το ένας, κάθεται το άλλος, εγώ πάλι τσίπουρο πήρα. Δεν με βλέπω καλά στο τέλος. Το πρώτο κομμάτι θα βάλουμε λίγο λίπος, που είναι από λαρδί. Λίγο είναι αυτό. Τι είναι, πουλί είναι. Μπόλικο. Καλά. Το λίπος θα δώσει νοστιμιά, θα κρατήσει επιπλέον υγρασία και στο τέλος το πετάμε. Οι θεριακλίδες και οι μερακλίδες του τρώνε τώρα, στο λαρδί. Ένα λίπος, ένα κρέας. Το σκληρό ούτως ή άλλως δεν λιώνει εντελώς. Ναι. Δεν μου λες αυτό, έτσι το βάζουμε έτσι. Κάρφωνε. Όχι, κατά μήκος. Εμείς πάντως δεν το προορίζουμε για φαγητό αυτό, απλά το βάλαμε εκεί να δώσει έξτρα νοστιμιά. Πολύ μαλάκουσε. Φαίνεται στο σούβλισμα. Γιώργο, θα σου δείξω το πρώτο πώς σουβλίζεται και μετά τα υπόλοιπα. Για σένα λέει. Για σένα λέω. Α, τότε να μην γελάω. Για σένα λέω. Εγώ νόμιζα ότι εσύ... Αφού και τους συζυγεί εμένα, λέει. Είναι τα τσίπρα. Εμένα μου είπατε ότι έχω ρεπό να με ξεκουράσετε.
Βλέπετε τι ομοιόμορφα το φτιάχνει, ξέρω εγώ. Ναι, καλά δικός τώρα. τους. Ναι. Τα κάνεις όμορφα σαν και σένα, αγόρι μου. Ναι. Και χαμογελαστά. Αφήστε τα αυτά τώρα. Ξέρετε. Τα κοντοσούλια σου βγαίνουν χαμογελαστά. Πιστεύω ότι τα βρίσκουμε τη παρέα είμαστε μετά. Εσύ δωροδοκείς τίποτα. Όχι, μην ανησυχείς. Παραμύθι το κάνω σήμερα. Βάλει και λίγο λιπάκι. Το ξεγελάω. Σε κουμπλέ. Και ένα τελευταίο. Να κλείσουμε με λίγο πως. Έτσι. Μπράβο. Άντε να σου βλέσω κι εγώ κανένα. Έργο τέχνης. Ναι, είναι πράγμα. Έτσι θα γίνουν και τα επόμενα. Έτσι. Να κάνω κι εγώ κάτι. Να τα ψήσω τουλάχιστον. Εύκολο. Δεν έχει σημασία. Δουλειά είναι και μία, δουλειά είναι και άλλη. Λοιπόν, μέτρια προς δυνατή φωτιά έχουμε σταχτώσει γιατί τα κάργουνα είχαν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Ομαλή περιστροφή που μπορεί μόνο ο κοχλίας να την προσφέρει. Οι ψισταριές μας Abercue είναι σχεδιασμένες από μένα και τον Ανδρέα. Είναι πολλά χρόνια στην αγορά και τις καμαρώνουμε και εμείς να δουλεύουν με μεράκι. Εύκολο ξεκούραστο σούβλισμα και ψήσιμο. Βέβαια, όσοι δεν διαθέτετε περιστροφή, μπορείτε να ψήσετε αυτό το κουντοσούβλι σουβλισμένο σε μεγάλες ξύλινες σούβλες ή σε μεταλλικές βέργες πάνω στη σχάρα και θα το γυρίζετε, θα κάνετε πολλά γυρίσματα από όλες τις πλευρές και από τις 4 πλευρές. Μπορείτε επίσης να το σουβλίσετε και να το ψήσετε στην ηλεκτρική σας κουζίνα, μέσα σε ένα ταψάκι. Μπορείτε να το ψήσετε σε μια ψισταριά υγραερίου, πάνω στη σχάρα. Λοιπόν, το ψήσιμο προχωράει, έχει αλλάξει χρώμα το κουντοσούβλι μας. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά και όπως βλέπετε σε σημεία εκεί όπου βρίσκεται το λίπος που βάλαμε ενδιάμεσα φαίνεται ότι έχει αρπάξει, έχει καεί λιγάκι. Πάντα συμβαίνει αυτό με το λίπος. Όταν το λίπος είναι εκτεθειμένο προς τη φωτιά αρπάζει πιο γρήγορα, ειδικά αν είναι δυνατή η φωτιά. Στο τέλος θα σας δώσουμε οδηγία για το αν είναι πικάντικο ή καυτερό και πόσο θα πρέπει να προσθέσετε να αφαιρέσετε πιπεριά για να το κάνετε ανάλογα πικάντικο ή καυτερό. Και μείνετε μέχρι το τέλος και δεν θα χάσετε. Είμαστε στους 72 βαθμούς. Σε λίγο τα βγάζουμε. Έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Έχουν καραμελώσει. Η θερμοκρασία είναι πάνω από 72 βαθμούς. Ευτυχώς δεν έχω κανέναν εδώ δίπλα να απλώσει χέρι. Δεν έχουν σηκωθεί ακόμα από τα τσίπουρα. Αυτά είναι. 6-7 λεπτά να πέσει η θερμοκρασία τους για να μπορούμε να τα δοκιμάσουμε. Σε λίγο η συνέχεια. Καλά. Αναστεναγμός. Μου σκουβολάνε πριν απλώσει το χέρι. Έταξα στους φίλους μας κάτι. Ότι όσοι μείνουν μέχρι το τέλος. Μόνο με στριμώγει. Όσοι μείνατε μέχρι το τέλος. Για να πάει να το φάει. Κάντε μια εγγραφή. Αφήστε ένα σχόλιο και θα κερδίσετε αυτό το δίδυμο που σας δείξαμε εδώ πέρα, χοιρινό και σουβλάκι κοντοσούβλι. 3 τυχεροί θα κερδίσουν από ένα τέτοιο Από σετ. 2 κουτάκια. Έτσι. Έτσι, κόψτε τώρα. Έτσι, γιατί είμαστε Θα το κάνω μια εγχείρηση έτσι εδώ. large εμείς. Για να βγαίνει, βγάλε το έτσι, γιατί σπρώχτω να βγει τώρα. Να κόψει και από το ένα ώρα από τη δικιά σου τη μεριά μας. Ναι. Έφυγε. Θα το κάνω είναι μακριά από αυτό, να έχει μακριά χέρια. Τσουροφλιστή. Έχει μακριά χέρια. Άστο να πάρει ρε μια ανάσα. Κάτι πρέπει να του δέρουν τα χέρια. Κάνε λίγο πιο εκεί να πάρω σαν πάρω και εγώ ένα κομμάτι. Τι αδερφέ πάρε, άμα φύγεις να πάρω. Τρίσκουν τα σάλια, φίλε. Εγώ θέλω να δω πρώτον αν είναι ζουμερό. Κοιτάξτε. Ένα στεγνό κρέας.
Αφού πήγαν το ζουμιά κάτω. Ναι. Πολύ πόσο ασπροδερό ήταν όταν το μαρινάραμε και τι ωραίο χρώμα έχει πάρει τώρα. Γέμισε το στόμα ψάλια. Τι γεύση είναι αυτή. Δεν είναι καυτερό, είναι πικάντικο. Ναι. Αν θέλετε καυτερό, Όσο βάλτε δύο πιπεριές. Εγώ είμαι μέχρι εδώ, παραπέρα δεν αντέχω. Δεν είμαι του καυτερού και πολύ. Αλλά η γεύση του είναι απίστευτη. Τέλειο. Barbecue sauce Ομοσπονδίας. Πολύ καλή επιλογή και του ταιριάζει. Και η μουστάρδα. Κλασική μουστάρδα Ομοσπονδίας. Λοιπόν, Α, καλά. Είναι καλό. το λιπάκι όπως βλέπετε εγώ το βγάζω, δεν το τρώω. Όποιος είναι θεριακλής μπορεί να το φάει. Όπως δείξαμε ένα πολύ στεγνό κρέας χωρίς εσωτερικό λίπος όπως είναι το κιλότο που βάλαμε σε αυτά τα κοντοσούβλια, έγινε πραγματικά εξαιρετικό. Έχεις κι άλλα. Ορίστε, Πώς τρώω. Πάει κάνω να τρώμε εμείς. μου έχει κοπεί η μιλιά. Δεν μπορώ να Εξαιρετικό κουτουσούκλι χοιρινό. Πρώτη φορά επιχειρήσαμε αυτόν τον συνδυασμό των δύο καρικευμάτων, αλλά εμείς επειδή γνωρίζουμε πολύ καλά τα παιδιά μας, ξέραμε τι αποτέλεσμα θα δώσει περίπου. Φανταστήκαμε. Και τώρα το γευόμαστε. Το γευόμαστε και ήταν πραγματικά πολύ καλή επιλογή. Μπορείτε να παίξετε και με τις δόσεις 30-40, εμείς το βάλαμε 50-50. Κάθε παρέμβαση που θα κάνετε ποσοστιαία μεταξύ τους θα έχετε και ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Και φυσικά μπορείτε να προσθέσετε και άλλα υλικά. Ιδέες θα σας δώσουμε στη συνέχεια πάρα πολλές. Στην υγειά μας Άντε, γεια μας. Στην υγειά μας, και στην υγειά σας. Στην υγεία σας, παιδιά. στην υγειά σας. Καλά ψησίματα. Α, Με καλή ριτσινόλα, παρέα ωραία. πάντα. Η ρετσί να πάει με όλα. Πω. Βάλσαμο. Αυτό το τραγανό και ζουμερό συγχρόνως και Ναι. πολύ μαλακό. Μαλακόγια που γεύση είναι. Χωρίς να έχει αυτή την ψεμένη αίσθηση Μπράβο. που σου χαλάει τον ουρανίσκο. Έτσι. Και φυσικά εύπεπτο. Όσο και να φάμε τώρα εδώ, μετά από μια ώρα θα είναι σαν να μην φάγαμε τίποτα. Γι' αυτό ας φάμε πολύ τώρα. Για τούτους μπορεί και σε λιγότερη ώρα. Γι' αυτό να παίξει περισσότερο άλλη φορά. Ναι, ένα μισό κιλό είναι. Πολύ είναι. Ένα μισό Και κιλό. πολύ. Λίγο είναι. Πολύ μισό κιλό.